Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι ο Illuminator και είμαι εδώ για να σας δείξω μια κριτική του παιχνιδιού Limbo. Το Limbo είναι ένα παιχνίδι για πλατφόρμες όπως ο υπολογιστής και το Xbox 360. Άμα είναι και για κάτι άλλο πείτε το μου, γράψτε ένα comment. Είναι διαθέσιμο στο Steam με 9,99 ευρώ. Επίσης μπορείτε να κατεβάσετε το demo όπως έχω εγώ κατεβασμένο εδώ πέρα, που είναι free. Οι developers του Limbo είναι η Playdead. Και το παιχνίδι βγήκε τον Ιούλιο του 2010 σαν παιχνίδι, ώστε να μπορείτε να το κατεβάσετε, να το αγοράσετε. Θα πάμε να δούμε λίγο τα settings. Δεν έχει πολλά settings. Τα controls, όπως βλέπετε, προχωράς με τα βελάκια όπως τα παλιά παιχνίδια και action με το control. Έχει και brightness. Θα το πάω full το brightness για να μπορούμε να βλέπουμε τις παγίδες, γιατί έχει πολλές παγίδες, πιστέψτε με. Αυτά. Έχω παίξει εγώ λίγο όπως μπορείτε να δείτε, αλλά τώρα θα ξεκινήσουμε ένα καινούριο παιχνίδι. Άμα σας ακούγομαι κάπως η φωνή μου ακούει, ναι, είναι επειδή είμαι συναχωμένος και μη φοβάστε, δεν θα σας κολλήσω. Λοιπόν, και το μικρό παιδάκι ξύπνησε. Η ιστορία του παιχνιδιού είναι ένα παιδί που ξυπνάει μέσα στη μέση του δάσους. Αυτό το δάσος είναι κόλαση και ψάχνει να βρει την αδερφή του που την έχουν απαγάγει για να τη σώσει. Αλλά μέχρι να τη βρει πάρα πολλά του πάνε εμπόδιο. Οκ, λοιπόν, τα controls είναι όπως είδατε και πριν, τα βελάκια. Και πάμε να δούμε λίγο το παιχνίδι. Όπως μπορείτε να δείτε, τα physics είναι πάρα πολύ ωραία, κοιτάξτε. Να σας δείξω λίγο και όταν πεθαίνει ο χαρακτήρας τι καλά που είναι τα physics. Για παράδειγμα, κοιτάξτε εδώ πέρα τώρα, είναι μια παγίδα. Άμα πέσω εδώ πέρα εγώ πεθαίνω. Κοιτάξτε όμως πόσο καλά πεθαίνει ο χαρακτήρας. Ναι. Πάμε ξανά. Σας βγάζει από το προηγούμενο σημείο όταν πεθαίνετε, για να μην το ξαναρχίσετε από την αρχή. Και τώρα δεν θέλουμε να πεθάνουμε. Εντάξει, δεν πεθάναμε. Συνεχίζουμε. Οκ, το πρώτο μας εμπόδιο. Εύκολο εμπόδιο, απλώς τραβάμε αυτό το κουτί. Δεν μπορώ να δουλέψω και πάρα πολύ με τα κουμπάκια τα μικρά, οπότε άμα με δείτε να κάνω χαζομάρες και να πηδάω όλη την ώρα πάνω κάτω, μη φοβηθείτε. Και λοιπόν, και πέφτουμε. Ωραία. Συνεχίζουμε. Μια βρακούλα. Βαρκούλα ήθελα να πω. Μούτσε, σφουγγάρισε. Ή κάτι άλλο. Η βαρκούλα περνάει μέσα από την καταραμένη λίμνη των πτωμάτων. Με τα πτώματα τέλος πάντων. Και φτάνει στην απέραντη όχθη. Και φτάσαμε. Δεν θα κάτσω άλλο πάνω σε αυτή εδώ τη μικρή βαρκούλα, που μόνο μικρή δεν είναι. Θα την πάρω όμως τη βαρκούλα και θα την πάμε εδώ. Από βαριά βάρκα. Κοιτάξτε όμως πόσο μειώδης είμαι που κουνά ολόκληρη βάρκα. Δηλαδή πρέπει να σταματήσω να το πάρω με συνεχώς. Θα μου κάνει κακό. Πραγματικά αυτό το παιδί πώς του έρχεται και ανεβαίνει πάνω σε όλα αυτά. Δεν φοβάται να είναι σε ένα τέτοιο δάσος μόνο του.
για την αδερφή του, αλλά εγώ δεν θα κάνω κάτι τέτοιο για την αδερφή μου. Όπα. Είδατε που σας έλεγα ότι θα πηδάω έτσι στην τύχη? Ήταν επειδή κρατούσα το πάνω πλήκτρο και ήθελα να προχωρήσω και είχα ξεχάσει πως προχωράμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Όπα. Παρατρίχα να το ξεχάσω αυτό το σημείο. Την πρώτη φορά που το έπαιξα εδώ πέρα πέθανα γύρω στις 5 φορές. Ωραία. Την περάσαμε τη μία την αρκουδοπαγίδα και προχωράμε. Είμαι ένας μικρός άνθρωπος ή κάτι άλλο, γιατί είναι όλος μαύρος και τα μάτια είναι άσπρα. Είμαι κάτι, τέλος πάντων. Κάτι που μόλις πέθανε. Και πόσο fail παίζει να είμαι. Δεν μπορώ να το βλέπω το παιδί. Πάμε λοιπόν. Checkpoint. Ανεβάσαμε στο κανάλι και μία παρουσία στο κανάλι, οπότε πηγαίνετε άμα θέλετε να μάθετε ποιοι είναι στο κανάλι, να δείτε και τι θα κάνουμε, τι έχουμε σκοπό να κάνουμε και οτιδήποτε άλλο. Τώρα την παίρνουμε αυτή την παγίδα από εδώ πέρα, γιατί όπως βλέπετε μπορεί να ξανανοίξει και φοβάμαι πως θα πεθάνω. Και πατάω πτώματα, δηλαδή πόσο σε χαμηλό παίζει να είναι αυτό το παιχνίδι. Τέλος πάντων. Πω τι άλμα ήταν αυτό. Μπουρούσις είναι το παιδί. Συνεχίζουμε λοιπόν. Ελπίζω να μην βρω καμία άλλη παγίδα. Επίσης ανεβάζουμε και ένα βιντεάκι Call of Duty 4 multiplayer νομίζω, που θα ανεβάσει σήμερα. Το έχει βάλει ήδη να ανεβαίνει ο Foxer, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Είναι πολύ ωραίο βιντεάκι. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό στο Call of Duty 4 ο Foxer, αλλά θα δείτε. Και συνεχίζει το παιδί να προχωράει μόνο του μέσα σε αυτό το δάσος. Ουι! Αχα, και ξέρω τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να πάμε εδώ πέρα μέσα στο νερό. Α, και επίσης, άμα παίξετε Limbo για πρώτη φορά, μην μπείτε μέσα σε νερό. Το είχα κάνει. Νομίζω ότι το παιδί μπορεί να κολυμπήσει. Νομίζω ότι το παιδί είναι πολύ έξυπνο ώστε να μπορέσει να κολυμπήσει. Αλλά τελικά μόλις πέσετε σε νερό πνίγεστε. Οπότε μην προσπαθήσετε να κολυμπήσετε. Το παιδί δεν ξέρει κολύμπι. Oh yeah. Και πιστεύω πως έφτασε σε αυτό το δάσος κολυμπώντας. Ήταν έτοιμο να πνιγεί. Θα ήθελα να σας πω ευχαριστώ, γιατί είχα κάνει άλλο ένα βίντεο και ευχαριστώ για όλα τα comment που αφήσατε και με διορθώσατε, γιατί είναι τα πρώτα μου βίντεο αυτά. Δεν έχω ξανακάνει βίντεο στο YouTube, λίγα και καλά, και θέλω να με διορθώνετε άμα κάτι κάνω λάθος. Είμαστε ένα νέο κανάλι, αλλά ψάχνουμε subscribers, ψάχνουμε κοινό, θέλουμε να μας δείτε και γενικά θέλουμε να μεγαλώσουμε το κανάλι, όχι η ηλικία. Να μην μπερδεύεστε. Τώρα άμα πέσω από εδώ πέρα δεν το επιχειρώ. Και what is this? Εντάξει, το παιδί και LeBron James, δηλαδή τι άλμα ήταν αυτό.
Μπράβο σου. Τώρα εγώ πώς θα φτάσω εκεί? Α, μάλλον πρέπει να σμπρώξω το ξύλο. Αχα, δεν το σκέφτηκα αυτό. Και ένα και δύο και... Και να πως πνίγεται το μικρό παιδάκι. Λοιπόν, δεν ξέρω πόσα λεπτά είναι το βίντεο μέχρι στιγμής, γιατί είμαι τόσο σκράπας που δεν κοίταξα, δεν έβαλα ρολόι βασικά. Λοιπόν, πάμε ξανά από το checkpoint. Τώρα θα το πάμε πιο μακριά το ξύλο. Φύγε μικρό ξυλαράκι. Πιστεύω πως είμαστε καλά. Και μη σπαμάρετε το Skype μου την ώρα που βγάζω βίντεο. Οκ, συνεχίζουμε. Είμαι ένα μικρό παιδί σε ένα έρημο δάσος και τόνισα λάθος το δάσος. Οπ. Ωχ, το ξέρω αυτό. Οκ, αυτό είναι το χειρότερο part. Και ναι, αυτό που ακούσατε είναι αυτή η αρκουδοπαγίδα που δεν έπεσε. Ναι, το έχω ξαναπαίξει το παιχνίδι, οπότε ξέρω τι θα γίνει. Και γι' αυτό φοβάμαι τόσο πολύ. Τρέμω. Και ναι, αυτό είναι μια τεράστια αράχνη. Συχαίνω με τις αράχνες. Ελπίζω να έπεσε τώρα η αρκουδοπαγίδα. Ναι, έπεσε. Αλληλούια. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα πόσο προσεγμένο είναι το παιχνίδι. Παίρνουμε την μικρή αρκουδοπαγίδα και πεθαίνουμε. OMG. Είμαι πολύ fail τέλος πάντων. Αυτό το βίντεο παίζει να διαρκέσει και 30 λεπτά. Παίζει να βγει και σε 2 parts. Και είναι απλώς ένα demo. Φανταστείτε. Αρχικά πηδάμε και πεθαίνουμε πάλι. Τελευταία φορά. Άμα δεν το πετύχω πάλι θα τα αφήσω στη μέση. Λοιπόν, κάνω ένα pause και θα σας ξαναδώ μόλις το περάσω. Οκ, λοιπόν, το πέρασα και έφτασα εδώ πέρα ώστε να νικήσω την αράχνη. Πάει το ένα το πόδι. Φύγει και το άλλο το πόδι. Πάει και το τρίτο το πόδι. Το δεύτερο βασικά. Φύγει και εσύ τρίτο πόδι. Έλα τρίτο πόδι, σηκώ. Πέθανε. Έφυγες. Και μικρή αράχνη έφυγε και μικρή αράχνη έφυγε και μικρή αράχνη έφυγε.
Και το μικρό παιδάκι νίκησε. Και πάμε προς την νίκη, ναι. Να, οπα. Και κάτι θα γίνει εδώ πέρα. Το βλέπω. Οχ. Εντάξει. Κολλήσαμε. Φύγε μικρό παιδάκι. Έρχεται μια ράχνη. Τρέχα. Όχι. Κάτι μου λέει ότι θα έχουμε τραγικό τέλος. Πήδα. Και εδώ πέρα τελείωσε το part. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε άμα σας άρεσε αυτό το review και επίσης θέλω να σας ρωτήσω άμα θέλετε να γράφω στο τέλος ενός review παύλα παιχνιδοκριτική πόσους βαθμούς δίνω σε αυτό το παιχνίδι. Κατά τη γνώμη μου δεν ξέρω αν αξίζει τα 10 ευρώ ή δεν τα αξίζει, πάντως είναι ωραίο παιχνίδι. Είναι μικρό παιχνίδι, είναι 3 ώρες gameplay νομίζω, κάπου εκεί πέρα. Τώρα άμα είσαστε λάτρεις στα puzzle games, δηλαδή να έχει γρίφους και τέτοια, επιλέξτε το, είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει πολύ βίους θανάτους και αυτά. Άμα έχετε 10 ευρώ λοιπόν, γιατί όχι να μην το δοκιμάσετε. Λοιπόν, ήμουν ο Illuminator και μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά και να πίνετε πολλούς χυμούς. Γεια σας.